Καλό μεσημέρι, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα. Γεια είναι σας, η κύριε Prodea Καρτινέ. Investments. Ναι. Κύριε Καρτινέ, ποια είναι η εικόνα που υπάρχει αυτή τη στιγμή από την αγορά και σε ό,τι αφορά τις αγοραπολισίες και τις τιμές? Καταρχήν, να διευκρινίσουμε για ποια αγορά μιλάμε. Γιατί προφανώς στην Ελλάδα, όταν μιλάνε για real estate, όλοι σχεδόν μιλάνε για την κατοικία. Mm-hmm. Το real estate δεν είναι μόνο η κατοικία. Ναι, σωστά. Εμπορικά ακίνητα. Έτσι είναι και τα εμπορικά ακίνητα. Εμείς είμαστε κατά εξοχήν εταιρεία που ασχολείται μόνο με εμπορικά ακίνητα. Mm-hmm. Αλλά επειδή το ενδιαφέρον των πολλών φαντάζομαι ότι είναι η κατοικία σήμερα είναι πράγματι μετά από 10 χρόνια μεγάλης ύφεσης βρίσκεται πλέον σε αρκετά μεγάλη ανάπτυξη. Αλλά με πολλά θέματα. Το ένα θέμα είναι οι μεγάλες αυξήσεις που είχαμε στις τιμές, η οποία στην ουσία είναι μετακύληση του κόστους, γιατί είχαμε μεγάλη αύξηση του κόστους, όπως ξέρετε, κατασκευής, και συνεχίζει και υπάρχει η κατάσταση αυτή, και κυρίως στο κόστος εργασίας. Γιατί αυτή τη στιγμή το μεγάλο πρόβλημα που υπάρχει στην κατασκευή είναι ότι δεν βρίσκονται εργατικά χέρια, δεν βρίσκονται συνεργεία. Δεν υπάρχει, σε σχέση με την ζήτηση που υπάρχει, δεν υπάρχει αρκετή προσφορά, όπως υπάρχει σε άλλους κλάδους, όπως στον αγροτικό τομέα επίσης έχουμε το ίδιο πρόβλημα. Και στο real estate, στην κατασκευή γενικότερα, είναι μεγάλο το πρόβλημα το να βρεις κατασκευαστικά χέρια. Και αυτό σημαίνει ότι ανεβαίνει δυσανάλογα το κόστος κατασκευής, που σε μια κατοικία μπορεί να φτάσει και στο 50%. Mm. Κυμαίνεται από 30% έως 50%. Τώρα, άρα υπάρχει μια μεγάλη αύξηση, γιατί τώρα τα υλικά που είχαν μετά τον πόλεμο παρουσιάσει μια πολύ μεγάλη αύξηση, έχουν σταθεροποιηθεί σχετικά. Και το σίδερο και το πετόν και όλα τα υπόλοιπα υλικά έχουν πέσει λίγο και έχουν σταθεροποιηθεί. Αλλά η εργασία, επειδή βρίσκεται σε μεγάλη έλλειψη, mm-hmm. εξακολουθεί να έχει προβλήματα και μη ύπαρξης, και όποτε τη βρίσκεις είναι και πολύ πιο ακριβή. Και θα συνεχιστεί αυτό. Αυτό είναι το πρόβλημα. Μάλιστα. Κύριε Καρτινέ, όπως είπατε και εσείς, υπάρχει ένα ειδικό κομμάτι του real estate που είναι τα εμπορικά ακίνητα. Και βλέπουμε τα δεδομένα να δείχνουν ότι τα οικιστικά ακίνητα με τα εμπορικά κινούνται σε διαφορετικές ταχύτητες. Ας πούμε, τα ακίνητα που είναι για τον κλάδο, για επαγγελματική χρήση, τον κλάδο των logistics, έχουν μεγάλη άνοδο. Αν θέλετε, δώστε μας μία εικόνα πιο εξειδικευμένη για τα εμπορικά ακίνητα. Κοιτάξτε, τα εμπορικά πράγματι πάλι δεν είναι ενιαία αγορά, γιατί είναι διαφορετική κλάδη. Είναι διαφορετικά ίδια κινήτων. Τα γραφεία είναι ένας πολύ μεγάλος κλάδος, ο οποίος στην υπόλοιπη Ευρώπη και στην Αμερική έχει αρκετά προβλήματα. Έχει αρκετά προβλήματα μετά το COVID, γιατί ειδικά στην Αμερική, που υπάρχουν πολύ μεγάλες εταιρείες, ένα μεγάλο μέρος εργαζομένων συνεχίζουν να δουλεύουν εξ αποστάσεως. Ναι. Άρα υπάρχει ένας προβληματισμός για το πόσο θα χρειαστούν πλέον τα μεγάλα γραφεία που είχαμε μέχρι σήμερα και τα τετραγωνικά που χρειαζόντουσαν. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει αυτό, γιατί εδώ οι εταιρείες είναι πολύ μικρότερες στο μέσο όρο και η νοοτροπία είναι λίγο διαφορετική. Mm-hmm. Εδώ επίσης το μεγάλο πρόβλημα με τα γραφεία είναι ότι δεν υπάρχουν καλής ποιότητας γραφεία. Το στόκ είναι πολύ γερασμένο. Άρα αυτή τη στιγμή είναι αγορά που είναι πολλών ταχυτήτων, δύο κυρίως. Τα παλιά κτίρια γραφείων, τα οποία σιγά σιγά δεν θα ζητιούνται καθόλου, mm-hmm. και τα πολύ σύγχρονα, τα πράσινα κτίρια, για τα οποία υπάρχει μεγάλη ζήτηση και τα υπάρχει πολύ μεγαλύτερη, τα οποία είναι πάλι, έχουν ξεκινήσει πριν από λίγο να αρχίσουν να κτίζονται στην Ελλάδα. Άρα δεν έχουμε αρκετά. Άρα το μέλλον σε αυτή την αγορά είναι στα σύγχρονα πράσινα κτίρια, σύγχρονα πράσινα κτίρια γραφείων. Και εκεί υπάρχει σχεδόν μηδενικό vacancy, δηλαδή μηδενική έλλειψη πληρωτές, είναι πλήρη τα γραφεία, σε αντίθεση με τα παλιά γραφεία, στα οποία υπάρχει μεγάλο κομμάτι που είναι άδειο. Έτσι, και θα εξακολουθήσει και θα μεγαλώνει αυτό σύμφωνα. Τα logistics είναι ένας κλάδος που είναι στρατηγικός. Είναι λόγω της χώρας, είναι λόγω της θέσης της χώρας. Mm-hmm. Είναι ότι είμαστε ένα σταυροδρόμι και που επίσης δεν είχε υποδομές κατάλληλες με σύγχρονα logistics και τώρα δημιουργούνται. Αυτό ο κλάδος θα πάει πάρα πολύ καλά. Το πρόβλημά του είναι ότι είναι χωροθετημένος ακόμα ο κλάδος. Δεν υπάρχει, όπως δεν υπάρχει όλη την Ελλάδα, το zoning που επιτρέψει σε συγκεκριμένες περιοχές logistics κλπ. Είναι μια αργή διαδικασία. Ναι. Γι' αυτό υπάρχει και μια έλλειψη χώρων για να αναπτύξει logistics. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ενώ υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση.
Άρα οι δύο κλάδοι αυτών των εμπορικών ακινήτων, δηλαδή οι γραφειακοί χώροι και οι χώροι που έχουν χρήση στον χωροθετημένο ναι μεν κλάδο των logistics, είναι σε πολύ καλή τροχιά, αν καταλαβαίνω. Σε πολύ καλή τροχιά. Είναι οι πρώτοι, έτσι. Είναι δύο κλάδοι που μαζί με την ευρύτερη, αν συμπεριλάβουμε και τα ξενοδοχεία στον ευρύτερο χώρο του real estate, ναι, είναι οι κλάδοι οι οποίοι είναι οι πιο ζητούμενοι από πλευράς κυρίως ξένων επενδυτών. Δηλαδή, το μεγαλύτερο ενδιαφέρον, και το έχετε δει κιόλας από τις πράξεις που έχουν γίνει, τα μεγάλα deals, είναι στα ξενοδοχεία, είναι στα logistics και είναι και στα πολύ καλά, στα πράσινα γραφεία, στα γραφεία πολύ υψηλού επίπεδου. Κύριε Καρινέ, είπατε και εσείς ότι είμαστε σε μια διαφορά φάσης με την διεθνή αγορά σε ό,τι αφορά και τα οικιστικά και τα εμπορικά ακίνητα για διαφορετικούς λόγους. Με δεδομένο ότι στο εξωτερικό βλέπουμε διορθώσεις στην αγορά πλέον, μια τέτοια τάση, θεωρείτε ότι είναι πιθανό να έρθει αυτή η τάση έστω και αργότερα και στην Ελλάδα? Υπάρχουν ακόμα και φωνές που μιλάνε για το ενδεχόμενο φούσκας στο real estate. Η διόρθωση που γίνεται στο εξωτερικό είναι πολύ φυσιολογική, γιατί εκεί είναι ώριμες αγορές, οι οποίες δεν είχαν περάσει από τη μεγάλη ύφεση που περάσαμε εμείς για 10 χρόνια. Να. Εκεί λοιπόν οι αγορές αυτές, όταν ανέβηκαν τα επιτόκια, και ανέβηκαν και πάρα πολύ όπως ξέρετε, είναι πολύ λογικό να μειώσανε σημαντικά τις τιμές, τις αποτιμήσεις. Διότι άλλαξε το επίπεδο πλέον των επιτοκίων. Όταν αλλάζει το επίπεδο των επιτοκίων προς τα πάνω, είναι προφανές ότι μειώνονται οι τιμές, γιατί αλλάζουν τελείως τα financials όλης της αγοράς. Μάλιστα. Άρα αυτό που έγινε στο εξωτερικό, που έχουμε μειώσεις των valuations, των εκτιμήσεων κλπ. Και των αξιών των ακινήτων, είναι πάρα πολύ φυσιολογικό. Εμείς είμαστε μια ιδιαίτερη περίπτωση, διότι περάσαμε μια πολύ μεγάλη ύφεση και είμαστε σε τελείως άλλη φάση σε σχέση με τους υπόλοιπους. Γι' αυτό και βλέπετε ότι εμείς από πλευράς αύξησης του ΑΕΠ μας είμαστε σε ψηλότερα επίπεδα από την υπόλοιπη Ευρώπη, γιατί είμαστε σε τελείως άλλη φάση. Ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ και τώρα εμείς επανερχόμαστε σιγά σιγά. Ήταν πολύ μεγάλη βουτιά, άρα είναι πολύ πιο έντονη και η άνοδο. Πολύ φυσιολογικό να είμαστε πιο πάνω, αλίμονο αν δεν ήμασταν πιο πάνω από την υπόλοιπη Ευρώπη. Λοιπόν, αλλά δεν έχουμε και το πρόβλημα που έχουν, παρότι τα επιτόκια είναι ψηλά, γιατί η αγορά μας έχει ακόμα μία στρέβλωση σε εμάς. Διότι αυτή τη στιγμή η ζήτηση ακόμα είναι, πάλι λόγω της κρίσης που προηγήθηκε, είναι ακόμα σημαντικά μεγαλύτερη. Το επόμενο ερώτημα, άρα, κύριε Καρυτινή, είναι η διόρθωση που βλέπουμε ήδη να συμβαίνει στις ξένες αγορές. Πότε αναμένεται να έρθει και στην Ελλάδα? Με μια καθυστέρηση, όπως λέτε, αλλά πότε? Δεν ξέρουμε πότε θα έρθει και αν θα έρθει. Διότι τα επιτόκια, όπως ξέρετε, οι αγορές είναι δυναμικές. Εάν εμείς είμαστε σε αυτή τη φάση τώρα, όταν πέσουν τα επιτόκια, επειδή είμαστε στον χώρο του ευρώ, θα πέσουν για όλους. Όταν λοιπόν τα επιτόκια επανέλθουν σε φυσιολογικές συνθήκες πια, δεν έχουμε αυτή την αύξηση, ο πληθωρισμός κατέβει και πέσει τα επίπεδα τα λογικά το 2-3%, θα πέσουν και τα επιτόκια. Όταν λοιπόν πέσουν τα επιτόκια, τότε θα επανέλθουν και οι ξένες αγορές. Οι τιμές δηλαδή θα επανέλθουν σε ψηλότερα επίπεδα σιγά-σιγά, όταν θα πέσουν τα επιτόκια. Εμείς λοιπόν, αν έχουμε περάσει τη φάση που αυτοί έχουν ύφεση με αύξηση λόγω των στρεβλώσεων που μας ευνοούν τώρα στην ελληνική αγορά και μετά πάμε και σε φάση χαμηλών επιτοκίων, θα ωφεληθούμε. Δεν σημαίνει λοιπόν ότι θα το πάθουμε οπωσδήποτε και εμείς στο μέλλον. Δεν είναι δηλαδή θέμα φάσεων, θα έρθουμε στην άλλη φάση και εμείς αναγκαστικά. Εμείς μπορούμε να το περάσουμε αυτό χωρίς να περάσουμε ύφεση αναγκαστικά. Εκτός αν εμείς έχουμε μια πολύ μεγάλη, δημιουργήσουμε φούσκα πράγματι και έχουμε μια πολύ μεγάλη ζήτηση σε σχέση με την προσφορά και ανέβουν πάρα πολύ τιμές. Και όταν ανέβει η προσφορά, που θα ανέβει κάποια στιγμή περισσότερο, αρχίζουν να ξεφουσκώνουν για άλλο λόγο όμως πλέον. Που δεν είναι επιτοκιακός. Είναι θέμα πλέον ότι είχαμε στρεβλή αγορά. Ρύθμιση της αγοράς, μάλιστα. Έτσι ακριβώς. Άρα είναι λίγο πιο περίπλοκο λίγο το θέμα. Μάλιστα. Κύριε Καρυτίνε, ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Σας ευχαριστούμε, κύριε Καρυτίνε. Να είστε καλά.